Γεια σας. Πάμε να κάνουμε ένα μυζιθρομπούρεκο. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε πρώτα το σιρόπι. Θα βάλουμε 5-6 καρφάκια γαρίφαλο, ένα ξυλάκι κανέλας, 2 ποτήρια ζάχαρη, ένα ποτήρι νερό, χυμό από μισό λεμόνι, και ένα κουταλάκι μέλι. Θα το βάλουμε στη φωτιά να βράσει, να ετοιμαστεί και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Το σιρόπι μας βράζει, είναι έτοιμο. Τώρα θα το κατεβάσω από τη φωτιά και θα το αφήσω να κρυώσει. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το μείγμα της μυζήθρας. Θα βάλουμε μία μυζήθρα περίπου 250 γραμμάρια. Σε αυτήν εδώ θα τη σπάσουμε λίγο με το πιρούνι. Έτσι. Να φρατέψει. Σε αυτήν εδώ τη μυζήθρα τώρα θα προσθέσουμε, αφού την αφρατέψαμε καλά, θα προσθέσουμε μισή κούπα ζάχαρη, δύο βανίλιες, άνοιξε, δύο κουταλιές ψηλό σιμιγδάλι προαιρετικά, και ξύσμα από μισό πορτοκάλι. Όλο αυτό το ανακατέψουμε καλά, να πάρει τα αρώματα, να γίνει ένα μείγμα. Δεν θέλουμε να το κάνουμε κρέμα, θέλουμε να είναι αφράτο. Το σιμιγδάλι θα βοηθήσει τη μυζήθρα να τραβήξει το σιρόπι και θα κάνει το μείγμα μας αφράτο. Ωραία.
Το μείγμα μας είναι έτοιμο, της μυζήθρας. Και πάμε τώρα να φέρουμε το φύλλο. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα φύλλο κρούστας και 200 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο για τα φύλλα. Το βούτυρό μας έλειωσε. Παίρνουμε ένα ταψί, το βουτυρώνουμε καλά. Ανοίγουμε το φύλλο κρούστας. Ανοίξαμε το φύλλο κρούστας. Πάμε τώρα ένα-ένα τα φύλλα να κάνουμε μπουρεκάκια. Παίρνουμε το πινέλο μας με το βούτυρο. Βουτυρώνουμε το φύλλο μας καλά-καλά. Να πάει παντού. Το παίρνουμε από την άκρη. Ένα φύλλο. Το διπλώνουμε στη μέση. Το γυρνάμε. Και βάζουμε μία κουταλιά από το μείγμα της μυζήθρας μας και το απλώνουμε ομοιόμορφα να πάει σε όλη την άκρη του φύλλου. Ωραία. Τώρα διπλώνουμε από τη μία μεριά το φύλλο μας. Το διπλώνουμε και από την άλλη. Έτσι. Αλείφουμε την άκρη του με βούτυρο για να κολλήσει. Καλά. Και πάμε να τυλίξουμε. Και τυλίγουμε το μπουρεκάκι μας. Θα βγει σαν φλογέρα. Έτοιμο. Και το τοποθετούμε στο ταψί μας. Με την άκρη προς τα κάτω. Πάμε να κάνουμε και τα υπόλοιπα. Βουτυρώνουμε το φύλλο. Το διπλώνουμε. Στη μέση. Το γυρνάμε ανάποδα. Βάζουμε μυζήθρα από τη μία μεριά στην άλλη του φύλλου. Ωραία. Βουτυρώνουμε. Το γυρνάμε προς τα μέσα. Ωραία. Βουτυρώνουμε τις άκρες του. Και το τυλίγουμε. Δεν το τυλίγουμε πάρα πολύ σφιχτά για να μην μας κάσει. Τη μεριά που είναι από κάτω τη βάζουμε κάτω από το ταψί, στην κάτω μεριά του ταψί. Αφήνουμε και ένα κενό μεταξύ στα μπουρέκια μας για να ψηθούν ομοιόμορφα. Πάμε να κάνουμε και τα υπόλοιπα. Βουτυρώνουμε το φύλλο καλά. Το διπλώνουμε. Παίρνουμε μυζηθρούλα από τη μία μεριά στην άλλη.
Ωραία. Το διπλώνουμε από τη μία, το διπλώνουμε από την άλλη, βουτυρώνουμε τις άκρες και πάμε να τυλίξουμε. Την κάτω μεριά από κάτω στο ταψί μας. Και πάμε να το βάλουμε στο ταψί μας, να το τελειώσουμε. Και βάζουμε και το τελευταίο μας μπουρέκι στο ταψί. Ψήνουμε στους 160 βαθμούς πάνω κάτω αντιστάσεις μέχρι να πάρει χρυσοκόκκινο χρώμα. Το βούτυρο που μας έμεινε τους το πασπαλίζουμε από πάνω. Το περιχύνουμε. Ωραία. Θα χρυσοξανθίνει και θα γίνει τέλειο το γλυκό μας. Το βάζουμε παντού, έχει κι άλλο. Απλά προσέχω για να μην βάλω το άσπρο υγρό, την άσπρη κρέμα. Θέλουμε μόνο το καθαρό βούτυρο, το κίτρινο. Ωραία. Ωραία, μπήκε όλο. Ωραία. Πάμε να το ψήσουμε στους 180 βαθμούς πάνω κάτω αντιστάσεις. Το μπουρεκάκι μας γίνεται. Θέλει κι άλλο ακόμα, να κοκκινήσει καλά όλο. Βλέπετε πως γίνεται. Το σιροπάκι μας κρύωσε, είναι έτοιμο. Και τώρα θα βγάλουμε το γλυκό μας και θα σιροπιάσουμε. Το γλυκό μας είναι έτοιμο. Το βγάζουμε από το φούρνο. Είδατε πόσο ωραίο έγινε? Απίστευτα ωραίο. Και πάμε να σιροπιάσουμε. Τα μπουρέκια μυζήθρας γίνανε τέλεια. Έτσι θα πάει παντού το σιρόπι μας. Και γίνανε πάρα πολύ τραγανά. Και μοσκομύρισε ο τόπος, βανίλια, κανέλα, πορτοκάλι. Το βάλουμε όλο. Ωραία. Την κανελίτσα μας στη μέση για ομορφιά, την οποία τη βγάλαμε από το σιρόπι. Και τώρα θα τα αφήσουμε 2-3 ώρες να τραβήξει και θα το κόψουμε.
Να βάλουμε και τα γαριφαλάκια για το άρωμά τους. Και βγήκε ένα γλυκό τέλειο. Πάμε να βγάλουμε ένα να σας δείξω πώς έγινε. Να το κόψω στη μέση για να μπορώ να το σερβίρω. Είναι πολύ τραγανό ακόμα. Κοιτάξτε πως είναι, το βλέπετε? Μοσχοβόλησε αρώματα ο τόπος. Ωραία. Και λίγο σιροπάκι από πάνω. Και είναι το κάτι άλλο. Κοπιάσαν σας κεράσουμε.